Περνάμε πλέον στο χορευτικό μέρος που θα κρατήσει ως το πρωί. Ο πρώτος χορός βέβαια θα τον ανοίξουν οι παππούδες μας. Έστω μία γύρα θα κάνουν.
Βοήθα τον Νίκο, βοήθα τον, δεν βλέπεις, βοήθα τον. Έβλεπες εγώ φωτογραφία, μα πού τον έβγαλε στην χώρα, λέει. Όλα μάτια σε πήγες με του και γαλιάστες. Όλα μάτια σε πήγες με του και γαλιάστες. Μπορούμε να χορέψουμε όλοι να χορέψουμε. Sen